Ναι, εννοείται. Ό,τι τραβάω βίντεο. Πάμε μπροστά, λέ. Όχι. Αλλά μάχη, τέρμα. Δεν πήγατε, φεύγουμε. Φύγε! Δώσε. Την κάμερα στην αναπαλέξη. Δώσε. Πάει τα λάθη. Το άλογο εισπράει πολύ ρε μαλάκα. Κοίτα τώρα πώς θα τον φύγει τον Αλέξη. Κοίτα. Δηλαδή βάζει τα πόδια. Ενώ το άλλο κόβει. Μάχες έχουμε πέσει. Μάχες πολύ δυνατές. Πολύ δυνατές μάχες. Το πες απολυμμένος. Οι μάχες είναι πολύ δυνατές, Ναι, πολύ μάχες. Πρωταθλητές στο Ελλάδος. Ναι. Βρίσκω, να ρωτάω και όλους πήγα. Πολύ καλό στερί. Αυτό κατεβαίνει γρήγορα.